Αυτό τα λέει όλα. Αρπαγμένοι με το ένα χέρι στην αλυσίδα και το άλλο στην κάμερα, προσπαθήσαμε και εμείς να το στάσουμε, ξεχρώντας όσο ήταν δυνατόν το κρεμό που έχασκε. Η απορία αυθόρμητη. Τι οδήγησε άραγε αυτούς τους ανθρώπους να απαρνηθούν με τόσο απόλυτο τρόπο τα εγκόσμια και να αφιερωθούν στην πιο ακραία μορφή μοναχισμού? Αυτή ήταν η ερώτηση. Νιώθω σε αυτόν τον σκορπίο έρωτα που λέμε το ζήλο για τη ζωή αυτή, γιατί αλλιώς δεν θα μπορέσει να προκόψει ο πέρα μοναχός αν πάρει έτσι επιπόλαιο, πώς να σου το πω έτσι, χωρίς ζήλο. Δεν θα προκόψει, δεν μπορεί να κρατήσει εδώ πέρα στη ζωή αυτή. Είναι δύσκολη. Δύσκολη για εκείνον που δεν έχει το ζήλο του θείον έρωτα αυτόν για τη ζωή. Το δίνει ο Θεός στον άνθρωπο για να μπορέσει να τελειώσει τη ζωή του να πούμε εδώ πέρα, ευχάριστα και όμορφα. Κάτι που δίνει ο Θεός στον άνθρωπο στη ζωή είναι το μοναστήριο γεμάτο είναι. Έξω στον κόσμο γεμάτο μοναστήριο. Και καλογρέσιο και μοναχοί και μοναχές. Λοιπόν, άρα είναι θεϊκό αυτό το θέλει ο Θεός δηλαδή. Αφιερωμένος στην προσευχή και στην καθημερινή σκληρή άσκηση ο πατέρας Δαβίδ από τη Σερβία εγκαταβίησε αυτό το πρωτόγονο κατάλημα στα φρικτά καρούλια. Η ταπεινοφροσύνη και η αναβλύζουσα από την ψυχή αγάπη του μας εξέπληξε. Εδώ πώς σας φαίνεται αυτές οι συνθήκες ζωής, θα μπορέσετε να αντέξετε για πολλά χρόνια? Τι λέτε? Kako ti izgleda, da li ćeš moći da izdržiš dugo godina ovdje? Ja bih želeo, ali kako da Gospod neko... Ta i tela li, ali oti teli o teos. Nego telo, telo, κύριο και Αγία. Εδώ είναι πολύ καλά, δόξα τω Θεώ. Είναι πολύ καλά. Πολύ καλά. Και είστε ευτυχισμένος? Da li si zadovoljan? Prezadovoljan. Πολύ ευτυχισμένος. Πολύ. Χτισμένο μέσα στα βράχια είναι το εκκλησάκι της καθημερινής προσευχής του, ένα από τα παλαιότερα στην έρημο του Αγίου Όρους. Δεν υπάρχει τίποτα κάτι τέτοιο στη γη. Απόκρημνο και το μονοπάτι που μας οδήγησε